Με τις τσαντούλες και θέλω να περάσουμε για τις μικρές μας φίλες, τα μικρά μας κοριτσάκια, που ξέρω πόσο πολύ αγαπάτε να φοράτε αξεσουάρ και γενικά να περιποιήσετε από μικρές. Λοιπόν, Κρίστη μου, θέλω να μου κρατήσει αυτό το τσαντάκι. Το ροζ, αγάπη μου, αυτό εγώ θα το πάρω σχέση παρόλο που δεν είμαι μικρή. Οι μικρές μας φίλες πρέπει να είναι περιποιημένες παρά τη μικρή τους ηλικία. Αλλά και οικονομικά περιποιημένες. Γι' αυτό λοιπόν οι τσαντούλες αυτές που θα δείξουμε αμέσως τώρα είναι από 5 έως 20 ευρώ. Να πούμε λοιπόν ότι οι μικρές φίλες μας μπορούν να τις κρατάνε από το πρωί μέχρι το βράδυ συγκεκριμένα. Αυτό είναι και για λίγο μεγαλύτερη, έτσι. Είναι για κοριτσάκια μέχρι γυμνάσιο θα έλεγα. Όχι παραπάνω. Τι λες, και εγώ την κρατάω άνετα. Ωραία, δεν πιάνεσαι εσύ. Γιατί? Φοβερό αυτό το ζουζουνάκι εδώ. Αλλού πάω. Γιατί Λοιπόν, είναι μπρελόκ αυτό γίνεται, το είδαμε. έτσι. Λοιπόν, να δείξουμε αυτό το ροζ εδώ που με έχει τρελάνει. Αχ, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Όταν βλέπω τα κοριτσάκια να είναι έτσι φτιαγμένα. Αχ, πάει και με τον ήχη μου. Επιτυχία. Ναι. Φοβερή. Κοίτα εδώ. Πολύ ωραία τσαντούλα αυτή. Έλα, και οικονομική γιατί γιατί. στο ίδιο στυλ σου. Αχ, ναι, και αυτό. Και εγώ το κρατάω αυτό. Όχι μόνο τα κοριτσάκια. Βέβαια για κοριτσάκια είναι. Ωραίο Και χρώμα. κι εσύ. Πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Και έχει και, ξέρεις, τώρα μια μικρή κυρία τι μπορεί να βάζει μες στην τσάντα της. Θέλει να βάλει το lip gloss της ή το κραγιονάκι της. Το λιποζάρ της. Τα λεφτά που έχει δώσει ο παππούς. Έτσι. Γιατί ο παπάς έχει σταματήσει να δίνει. Μια μπάρμπι, ένα κάτι. Πολύ ωραίο και αυτό το χρωματάκι. Συνεχίζουμε. Βλέπεις τα κοριτσίσια θα σε δίνω σένα. Λοιπόν, το αγαπώ αυτό. Μπαίνει και χιαστή. Εννοείται. Δεν σου χωράει τώρα σαν και πολύ. Εντάξει. Είναι για μικρές κυρίες. Ναι, είναι για μικρές. Χάνεται εδώ πάνω. Λοιπόν. Και έχει περλίτσες πάνω. Έχει περλίτσες, έχει κουμπάκια που είναι μπερδεμένα μαζί με χαντρούλες και είναι πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Αυτό είναι για μια πιο βραδινή εμφάνιση. Έχει να πάει σε ένα γάμο, π.χ. μαζί με τους γονείς της. Να μην κρατάει κάτι, πού θα βάλει τα πραγματάκια της. Πάρα Θα πολύ. κουνάει τα ωραίο. χέρια, δεν πάει όμορφα. Φοβερό. Λοιπόν, Ωραίο. και αυτή η τσαντούλα που είναι λίγο έτσι πιο απογευματινή και για λίγο πιο σπορ κυριούλες. Που δεν θέλετε τόσο βαριά. Δεσποινιδούλες. Όπως αυτά που δείξαμε πριν. Και είναι και αυτό πάρα πολύ ωραίο και πηγαίνει και με όλα. Τι ηλικία τώρα το κρατάει αυτό, για πες μου. Στο δημοτικό. Δημοτικό και γυμνάσιο. Όχι. Δημοτικό. Ναι, μανί. Ωραία. Και τα άλλα, τα παιδικά μου Οι αρέσουν. τιμές μας είναι από 5 έως 20 ευρώ. Λοιπόν, να δείξουμε τα θα κολλιέ φύγεις, θα εδώ. δείξεις από εδώ. Τέλεια. Λοιπόν, θέλω να δείξουμε πρώτα την παιδική σειρά. Ναι, γι' αυτό σου λέω. Ωραία. Δείξεις αυτά, να δείξω εγώ τα βραχιολάκια. Λοιπόν, εδώ πέρα. Τι είναι αυτό, θεπάκι. Με ματάκι. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που φοράς. Ωραίο είναι, έτσι. Πολύ ωραίο. Δηλαδή για Να τα δείξουμε παιδάκια και πολύ τα- διακριτικό. Και αυτή η Αυτά που πενταλουδίτσα δείχνω μου τώρα αρέσει εγώ εμένα. στο χέρι μου είναι βραχιολάκια, είναι από καουτσούκ. Και όπως βλέπετε έχει πάρα πολλά σχέδια και πολλά χρώματα. Είναι πολύ ωραίο να τα φοράνε. Λοιπόν, και αυτή η πεταλουδίτσα όμως, κοίτα τη ράνια μου, δεν είναι πάρα πολύ Μ' ωραία αρέσουν για τα αυτά, ναι. κοριτσάκια. Και δεν είναι και κάτι φορτωμένο. Να τους Πολύ. ενοχλεί κιόλας, γιατί ξέρεις τα παιδάκια είναι λίγο. Παίζουν, κάνουν, δείχνουν, οπότε θέλει λίγο προσοχή. Και εδώ σταυρός με ματάκι και σβαρουφσκάκια. Και αυτό πολύ ωραίο. Και είπαμε, πολύ οικονομικά και μπορείτε να κάνετε τώρα που είναι καλοκαιράκι, στα κοριτσάκια σας. Εντάξει, να του κάνετε ένα δωράκι, να χαρούν. Οικονομικά είναι ούτως ή άλλως, από 5 έως 20 ευρώ. Και ρολογάκια. Μπορεί να είναι στην ηλικία του να θέλουν να μάθουν την ώρα. Αυτά ήταν- Έχουμε και ανδρική σειρά στα αυτά ρολόγια, ήταν να το κοριτσίστικα πούμε. που έδειξα και αυτά είναι τα ανδρικά. Ναι. Το Spider-Man αυτό που βλέπω θα άρεσε πολύ σε ένα μικρό φίλο που γνωρίζω. Γενικά τα παιδάκια νομίζω πρέπει σιγά σιγά να μπαίνουν κρίσιμο στη διαδικασία του να έχουν ρολόι. Για να αρχίσουν να πηγαίνουν λίγο. Να μαθαίνουν. την Και όταν ώρα. μεγαλώνουν να το χρησιμοποιούν σαν κόσμο και μόνο. Λοιπόν, Τέλεια. εδώ τα μπρελόκ μας. Για τους μικρούς μας φίλους. Λοιπόν, μπρελόκ πεταλουδίτσες, να το δείξουμε. Ωραία, πολύ ωραία χρωματάκια. Πού είμαι, εδώ είμαι, ναι. Και Hello Kitty. Αυτό είναι υπέροχο, το θέλω. Τέλεια. Λοιπόν, 2 λεπτάκια να δείξω το Hello Kitty. Είναι και αυτό πολύ ωραίο. Και αυτό πολύ ωραίο όντως. Αυτό μου αρέσει και για σένα, Κρίστη. Και εμένα μου αρέσει για μένα. Πού το κατάλαβες. Ναι.